Λοιπόν, και εμείς να συνεχίσουμε. Ο κύριος Δήμος Πάκος κοντά μας, πρόεδρος Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αθήνας. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα, καλημέρα. Σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Να το δούμε λίγο αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα, γιατί μας κάνει λίγο παράξενο. Καταρχήν, υπάρχει αυτό το βίντεο το οποίο έβγαλε ο επίσημος λογαριασμός της αστυνομίας, που λέει μην τσιμπάτε στα fake news και τα υπόλοιπα. Αλλά υπάρχει και μια δική σας νομική κίνηση να προστατευτούν οι αστυνομικοί από την. Εσείς το λέτε fake news. Συνωμοσιολογία. Ότι οι αστυνομικοί και αυτοί προκαλούν τα επεισόδια. Εντάξει, τώρα αυτό το παραμύθι δεν μπορεί να συνεχίσει. Είναι ένα παραμύθι που προέρχεται από τη δεκαετία του 80, ότι είναι πράκτορες ασφαλίτες ή οτιδήποτε. Περνώντας οι δεκαετίες, αυτό το αφήσαμε πίσω και επανήλθε τώρα. Εγώ αυτό που γνωρίζω είναι όταν κάτσει κάποιος και δει την εικόνα των αστυνομικών των ΜΑΤ να δέχονται αυτές τις επιθέσεις πάνω στην ανοφέρεια της Βουλής, θα νομίζω ότι βλέπει πολεμικό έργο, πολεμική ταινία. Αυτοί οι συνάδελφοι που είναι εκεί, αν θρηνούσαν ένα θύμα, τι θα λέγαμε? Ότι σκοτώσαν οι συνάδελφοί τους? Ότι οι αστυνομικοί πήγαν να σκοτώσουν άλλους αστυνομικούς? Ωραία, να ρωτήσω όμως κάτι. Δεν μπορεί να λέγονται αυτά. Ωραία. Και επειδή εγώ με αυτό το κομμάτι της κοινωνίας πλέον δεν μπορώ να τα βάλω, γιατί αυτό το κομμάτι της κοινωνίας έχει αποφασίσει και λέει ό,τι του καπνίσει το κεφάλι, ανάλογα με το τι του συμφέρει. Όταν ήταν η συμφωνία των Πρεσπών στα επεισόδια, λέγανε ότι είμαστε Ρουμάνοι και Σκοπιανοί. Όταν ήταν τα μνημόνια ότι είμαστε Γερμανοί αστυνομικοί, τώρα ότι είναι ασφαλίτες και πράκτορες. Ωραία, όμως εξηγήστε μας λιγάκι. Εγώ καταλαβαίνω και την οργή σας. Εγώ καταλαβαίνω και την οργή σας. Στη δικαιοσύνη, γιατί υπάρχουν και κάποιοι επώνυμοι. Και αυτοί οι επώνυμοι λοιπόν, οι οποίοι βγαίνουν και μιλάνε, οι οποίοι μιλάνε για τον αστιφύλακα των 800 ευρώ και οι ίδιοι δεν ξέρω πόσα λεφτά μπορεί να έχουν στην τράπεζα, θα πάνε στη δικαιοσύνη να αποδείξουν τα λεγόμενά τους. Γιατί τα παιδιά των αστυνομικών πηγαίνουν στο σχολείο και τα υπόλοιπα παιδιά δεν μπορούν να τους ρωτάνε αν ο πατέρας τους κάνει τα επεισόδια. Και να έχουμε 30 τραυματίες στο 401 και να είμαστε 5 και 6 ώρες εκεί, με άνθρωπο με ρήξη χιαστού, με σπασμένα χέρια, καμένους. Μα κύριε Πάκο, εννοείται ότι θα κινηθείτε και εναντίον, ας πούμε, εγώ είδα πολλές αναρτήσεις καλλιτεχνών. Ναι, οι οποίοι έλεγαν ότι οι μαλατζίδες θα προκαλούν. Κατά παντός υπευθύνου. Κατά παντός υπευθύνου. Έχετε κινηθεί, θα κινηθείτε? Πήραμε απόφαση χθες στο Διοικητικό Συμβούλιο, μαζεύουμε το υλικό. Θα κάνουμε μηνυτήρια αναφορά στον προϊστάμενο της Αγγελίας Αθηνών και κοινοποίηση στον Άριο Πάγο. Τι θα πάρετε, τις αναρτήσεις τους δηλαδή και θα πάτε και θα πείτε να? Βεβαίως, τα βίντεο της αναρτήσεις όλων. Ωραία. Γιατί όταν έχεις δημόσιο λόγο, όπως έχω εγώ τώρα, εάν εγώ πω κάτι το οποίο θα προσβάλλει τη μισή κοινωνία, δεν θα πάω κατηγορούμενος από κάποιον. Θα πάω. Όλοι αυτοί είναι στο απειρόβλητο τόσα χρόνια. Από ποιος πού? Άρα συκοφαντικές λέτε. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Πάκο. Στις φωτογραφίες, αλλά και από κοντά το είδα πολλές φορές, γιατί την Παρασκευή ήμουν εκεί. Υπήρξαν περιστατικά και στιγμές που κουκουλοφόροι και ένστολοι της αστυνομίας ήταν σε πολύ κοντινή απόσταση, να μην σας πω σε επαφή. Ναι. Κανονικά αυτοί οι δύο είναι αντίπαλοι, δεν είναι? Ναι. Τι εννοείται σε επαφή? Εννοώ δίπλα-δίπλα. Δηλαδή να σας δείξω βίντεο το οποίο έχω εγώ από την Ερμού. Και στο οποίο γίνεται τι? Στο οποίο είναι οι κουκουλοφόροι με τις μάσκες μέχρι εδώ, είναι απέναντι από τους αστυνομικούς. Οι αστυνομικοί παραμερίζουν, περνάνε οι κουκουλοφόροι γιατί πήραν εντολή, αφήστε τον κόσμο να ανέβει προς τα πάνω και ήταν ανάμεσα τους και κάτι κουκουλοφόροι. Ακούστε. Αυτά μπορείτε λίγο να μας τα εξηγήσετε? Επειδή κανονικά θα πρέπει η επίσημη αστυνομία να τα λέει αυτά, επειδή έχω περάσει όλη μου τη ζωή. Έχω περάσει όλη μου τη ζωή στα ΜΑΤ, αντιμετωπίζοντας τέτοια φαινόμενα, το πιο δύσκολο πράγμα σε μια αστυνομία στον δυτικό κόσμο είναι η διαχείριση πλήθους. Αυτό που βλέπουμε εμείς ως εικόνα, και είναι πάρα πολύ εύκολο, ο αστυνομικός των ΜΑΤ με τον εξοπλισμό που έχει εκείνη την ώρα δεν είναι εύκολο να το διαχειριστεί. Μπορεί να του πετάνε από τα 5 μέτρα πέτρες και να μην πρέπει να φύγει από το σημείο που είναι. Ή να πρέπει να φύγει με εντολή όλη η δημιουργία και να περάσουν κάποιοι. Ούτε όλες οι συλλήψεις μπορούν να γίνουν εκείνη την ώρα, προφανώς, όταν έχεις τόσους χιλιάδες κόσμο. Ούτε είναι αυτοί οι άνθρωποι Σούπερμαν. Από εκεί και πέρα δεν είναι δυνατόν να λέει ο καθένας ότι οι αστυνομικοί δεν θέλουν να καταστήλουν τους κουκουλοφόρους. Όταν δεν τους πιάνουνε, επειδή βλέπουμε μια εικόνα, λένε δεν θέλουν να τους πιάσουνε. Όταν τους πιάνουνε, διαλύσαν την ειρηνική διαδήλωση. Όταν τους συλλαμβάνουνε, στα δικαστήρια την άλλη μέρα έχουμε 100 και 200 αλληλέγγυους. Τι είναι αυτοί οι μανάδες των αστυνομικών που συνελήφθησαν? Ωραία, άρα τώρα εσείς, λοιπόν, εξηγήστε. Πάρα πολύ ωραία ο καθένας από τον καναπέ του ή από το πεδίο μπορεί να λέει τι κάνει η αστυνομία εκεί. Σας ξαναλέω, το πιο δύσκολο πράγμα στο δικό κόσμο είναι η διαχείριση πλήθους. Άρα λοιπόν εσείς λέτε ότι τα κάνετε όλα σωστά και ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι μπορεί να βγαίνουν και να συμπεριφέρονται όλα σωστά, κανείς δεν τα κάνει. Καταγράφουν αυτά τα όλα σωστά, κανείς δεν τα κάνει. Προχθές είχαμε μια μεγαλειώδη συγκέντρωση. Πώς πήγαμε σε αυτό? 500 εκατομμύριο κόσμος. Η διαχείριση σε τέτοιο πλήθος είναι τόσο πολύ δύσκολη για να μην πλήξεις ως αστυνομία τον απλό κόσμο που τι κάνεις? Κάνεις και μια έκπτωση στη σωματική ακεραιότητα των δικών σου ανδρών. Γιατί μέχρι να επέμβει η αστυνομία
πέρασε 10 λεπτά και 1 τέταρτο. Για ποιο λόγο? Γιατί αν επενέβαινε κατευθείαν και επενέβαινε δυναμικά, θα έπλητε και τους υπόλοιπους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με τα επεισόδια. Καλά, αυτό δεν αποφεύθηκε στην πορεία. Δεν γίνεται να αποφευθεί. Όλοι ξέρουμε ότι θα γίνουν επεισόδια. Το γνωρίζατε όλοι. Γιατί η αστυνομία έσπρωξε τον κόσμο. Μισό λεπτάκι, Άννα. Ναι. Η αστυνομία έσπρωξε τον κόσμο προς Ερμού Μητροπόλεως Καραγιώργης Σερβίας. Για την ακρίβεια, στριμώχτηκε εκεί ο κόσμος αρκετά, γιατί είναι στενοί δρόμοι και ο κόσμος ήταν πολλής. Πάρα πολλής. Και εκεί προσπαθώντας να αποθήσει τους μπαχαλάκηδες, οι οποίοι ήταν το 3% των συγκεντρωμένων, ναι, οι οποίοι έφαγαν δακρυγόνα όλοι. Καλά, δακρυγόνα θα φάνε όλοι. Δακρυγόνα φάγανε. Δεν φάγανε σφαίρες. Σε όλες τις χώρες του κόσμου. Αυτό έλειπε να φάνε σφαίρες. Σε όλες τις δημοκρατικές χώρες του κόσμου, με τα δακρυγόνα αποθείται το πλήθος. Στις μη δημοκρατικές, όπως τα καθεστώτα που υποστηρίζουν κάποιοι, ρίχνουν σφαίρες ή στον αέρα οτιδήποτε. Εδώ λοιπόν, σε αυτή την αστυνομία και με αυτούς τους συναδέλφους, κατάφεραν και κάναν μια διαχείριση στα όρια για να μπορεί να μην έχουμε δεκάδες τραυματίες πολίτες όπως σε άλλες χώρες. Άρα λειτουργήσε ο σχεδιασμός της ελληνικής αστυνομίας για αυτό το οποίο στα όρια, ναι, λειτουργήσε. Ακούω από κάποιον, μου λέει κάποιος, μα τους βλέπουν εκεί στο Μεγάλη Βρετάνια και δεν τους πιάνουνε. Ναι. Πώς θα τους πιάσουνε? Όταν θα πρέπει να περάσουν 10 δημιουργίες μέσα από το υπόλοιπο πλήθος για να πιάσουν τους 300 οι οποίοι πάνε στη Μεγάλη Βρετανία. Γίνεται αυτό? Γιατί δεν γίνεται. Γιατί θα κάνεις επέμβαση βίαιη, η οποία θα πλήξει όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Έχουν πάρει τα σφυριά και εκεί την ώρα σπάνε τα σκαλοπάτια. Για να φτάσει σε αυτούς που έχουν πάρει τα σφυριά, πρέπει να περάσει από τον υπόλοιπο κόσμο. Ναι, εντάξει. Και θα κάνεις. Αυτοί πώς περάσανε και φτάσανε έξω από τα σκαλοπάτια του ξενοδοχείου? Τους άφησε ο υπόλοιπος κόσμος. Πώς περάσανε? Προφανώς όχι. Αυτό έχει ένα ενδιαφέρον. Θέλετε να αλλάξουμε, να την κάνετε εσείς αυτή τη δουλειά? Να μας το εξηγήσετε. Εμείς δεν λέμε. Δεν θέλετε. Θέλει κανένας το παιδί του? Θέλει κάποιος από τους μεγαλοσχήμονες που μιλάνε ή έχουν αστυνομικούς και τους φυλάνε το παιδί του να πάει να υπηρετήσει εκεί? Κύριε Πάκο, όχι. Θέλετε να πείτε ότι η πορεία έκανε. Πριν 14 μήνες δεν μπορεί να κάνει κάτι ο απλός κόσμος να τους αντιμετωπίσει αυτούς. Θέλετε να πείτε ότι η πορεία έκανε πλάτες? Έκανε πλάτες στους μπαχαλάκηδες για να σπάσουν τη Μεγάλη Βρετάνια και να γίνουν επεισόδια? Ό,τι και να θέλετε να πω. Δεν θέλω να πείτε ό,τι και να νομίζετε ότι πρέπει να πω. Να διευκρινίσετε θέλω. Δεν θα το πω. Να διευκρινίσω ότι σε 500.000 κόσμου έχουμε 10.000 σε διάφορα σημεία οι οποίοι να κάνουν επεισόδια. Ο απλός πολίτης που είναι εκεί τι θα τους κάνει? Τίποτα δεν μπορεί να τους κάνει. Περνάνε ανάμεσά του. Ούτε πρέπει να το κάνουν. Μα τι να τους κάνει? Το θέμα είναι η αστυνομία που είναι. Η αστυνομία λοιπόν για να επέμβει στο Μεγάλη Βρετανία θα πρέπει να περάσει πάνω από τον υπόλοιπο κόσμο. Επειδή, ξαναλέω, το παιχνίδι αυτό είναι πάρα πολύ ύπουλο και πολιτικό αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Όχι με εσάς, γενικότερα. Όταν η αστυνομία επεμβαίνει. Υπάρχει πιο σίγουρος στόχος από τη Μεγάλη Βρετάνια σε αυτά τα επεισόδια. Δηλαδή πάνε. Πείτε μου εσείς τι έπρεπε να γίνει. Εγώ θα κάνω σχεδιασμό. Ωραία. Εγώ λοιπόν επειδή γνωρίζω, εσείς κάνετε μια κριτική. Όχι, και θεωρώ ότι κάνετε εκ του ασφαλούς. Όποιος πάει να σπάσει τη Μεγάλη Βρετάνια ενώ τον εξωτερικό χώρο, δεν μπορεί κανείς να τον αποτρέψει αυτό. Θέλετε να βάλουμε ένα βίντεο? Όταν ξεκινάνε να σπάνε τη Μεγάλη Βρετάνια, πόσο απλό κόσμο έχει στα γύρω σημεία. Έχει πολύ. Άρα η αστυνομία τι πρέπει να κάνει εκεί? Δεν πρέπει να περάσει για να πάει να συλλάβει αυτούς οι οποίοι σπάνε εκείνη την ώρα τα μάρμαρα? Εάν περάσει η αστυνομία εκεί, θα έχουμε άλλου είδους γεγονότα. Θα πέσει πάνω στον απλό κόσμο. Άρα λοιπόν, πάντα για μένα η επιλογή είναι η εξής. Αφού ξεκινάνε τα επεισόδια και ο υπόλοιπος κόσμος μπορεί να φύγει πλέον. Τους αφήνουν να τα σπάσουν. Επιτίθεσαι εσύ ως αστυνομία να συλλάβεις ή να βοηθήσεις τους μπαχαλάκηδες. Σε δεύτερο χρόνο, λέει. Σε δεύτερο χρόνο τι θα κάνεις? Θα κάνει σε 500.000 κόσμο επέμβαση. Δηλαδή έχουμε το εξής και κερατάς και δαρμένος. Όταν δεν επεμβαίνεις σύντομα, τους άφησες και τα κάνανε. Όταν επεμβαίνεις σύντομα, διέλυσες την πορεία. Πώς θα γίνει αυτό? Πάντως, κύριε Πάκο, θέλω να σας πω και το συζητούσα και με τον κύριο Καλιαχμάνη. Ότι 11 παρά, ενώ η αστυνομία έκανε περιμετρικά ελέγχους, ας πούμε στη Ριζάρη που πέρασα εγώ, έκανε ελέγχους, έψαχνε σακίδια. Όπου μπορούσε, ναι. 11 παρά το πρωί, 600 άτομα, ίσως και παραπάνω, ήταν ήδη στην Αμαλίας πάνω, μπροστά από τον άγνωστο στρατιώτη. Με τις μάσκες τους, τις κουκούλες τους, κομπλέ. Έχουμε καταλάβει πόσο ιδιαίτερη συγκέντρωση ήταν αυτή? Πολύ. Άρα λοιπόν η αστυνομία σε αυτή τη συγκέντρωση, το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνει. Εγώ έχω κάνει πάρα πολλές φορές κριτική για τον κακό σχεδιασμό που άφησε επεισόδια και γίνανε. Πάρα πολλές φορές κριτική για τραυματίες αστυνομικούς εξαιτίας της ασάφησης των εντολών. Εδώ λοιπόν σε αυτή τη συγκέντρωση δεν μπορώ να κάνω κριτική. Γιατί η αστυνομία δεν μπορεί να τα βάλει μόνο το λαό. Η αστυνομία πρέπει να κάνει μια διαχείριση στα όρια, να διαφυλάξει τα κυβερνητικά κτίρια και να μην πλήξει τον άλλο κόσμο. Να ξέρετε, τα μάρμαρα ξαναφτιάχνονται. Ο κόσμος δεν ξαναφτιάχνεται. Αν επέμβει η αστυνομία δυναμικά σε τόσο μεγάλο πλήθος. Και εκεί λοιπόν δεν έχω καταλάβει πώς δεν έχει δει κανένας αυτές τις επιθέσεις αντίον των αστυνομικών και πώς δεν θυμάται κανένας ένα νεκρό αστυνομικό πριν 14 μήνες με ανάλογες επιθέσεις. Μα τι λέτε? Όχι, δεν το θυμάται κανένα. Δεν το θυμάται κανένα. Την αναφέρεια της Βουλής
Μπορείτε να τη δείξετε σε άλλες χώρες, αν άλλη αστυνομία του κόσμου θα κάνει αυτή τη διαχείριση? Σε πιο προηγμένες χώρες. Εννοείται αμυντική, τόσο αμυντική διαχείριση, παθητική διαχείριση. Προφανώς. Και πώς θα επέμβεις σε αυτή την ιδιαίτερη περίπτωση δυναμικά απευθείας? Για πείτε μας, επειδή σήμερα, κύριε Πάκο, επειδή σήμερα αναμένονται και νέα συλλαλητήρια και σε μεγάλες πόλεις οι διοργανωτές θα τα προφυλάξουν. Ο διοργανωτής, γιατί προχθές ήταν μια παλαϊκή συγκέντρωση. Σήμερα είναι συνδικάτα, διάφοροι άλλοι. Δεν θα έχει το ίδιο. Αυτοί όλοι που θα μαζευτούν, αντί να διαδηλώσουν ειρηνικά, θα πάνε να κάνουν επεισόδια? Δεν νομίζω. Όχι. Τότε, συγγνώμη, αν μαζευτούν οι 1000 μπακαλάκηδες και η αστυνομία επέμβει πιο δυναμικά, τι θα λέμε? Ότι είπατε να τα προφυλάξουν, να τα προφυλάξουν. Θα λέμε, εγώ θα πω ότι έκανε τη δουλειά της. Θα λένε οι ίδιοι οι οποίοι διοργανώνουν, αντί να προφυλάξουν τις πορείες τους, για να μην χρειάζονται την αστυνομία να επέμβει, θα λένε ότι η αστυνομία τους επιτέθηκε και το κράτος άσκησε βία εναντίον τους. Κοιτάξτε. Θα βάλουμε μαθητές και φοιτητές, ας πούμε τώρα, ένα παράδειγμα λέω. Μισό λεπτάκι. Θα βάλουμε μαθητές και φοιτητές να προφυλάσσουν και να προασπίζονται. Είναι μαθητές και φοιτητές. Και μαθητές και φοιτητές. Εγώ να σας πω κάτι. Τον πατέρα σας και τον πατέρα μου, ο οποίος μπορεί να θέλει να κατέβει. Θα είναι υπεύθυνος για να προφυλάξει το συλλαλητήριο στο οποίο συμμετέχει. Όταν διοργανώνεις. Ναι. Ξαναλέω, όταν διοργανώνεις παίρνεις άδεια από την αστυνομία και από το Δήμο. Όταν η αστυνομία αδειοδοτεί, σημαίνει ότι εγγυάται κιόλας. Έχεις και εσύ ευθύνη. Δεν πάει έτσι. Έχεις και εσύ ευθύνη βάσει του νόμου ως διοργανωτής. Ναι. Όταν κάνει η ηγεσία και η ΑΔΔ ή όταν κάνει η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Αθηνών, εάν κάψουν την Αθήνα, έχω και εγώ ευθύνη. Αν δεν περιφρούρισα. Δεν μπορέσα να περιφρουρήσω τους 500.000 κόσμους. Άρα αλλά τους 8.000 μπορείς να τους περιφρουρίσεις. Αν θέλεις. Μάλιστα. Εάν θέλεις. Εδώ λοιπόν ο διαδηλωτής στην Ελλάδα είναι πάντα αθώος. Είναι πάντα πράκτορες και κουκουλοφόροι αυτοί που κάνουν τα επεισόδια και για όλα αυτά η αστυνομία. Σε άλλη χώρα του κόσμου αυτή η συζήτηση δεν μπορεί να γίνει. Γι' αυτό έχουμε την αστυνομία που μας αξίζει έτσι όπως την αντιμετωπίζουμε. Μια αστυνομία που δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά της όπως πρέπει, γιατί δεν την αφήνουν να την κάνει όπως πρέπει. Μάλιστα. Κύριε Πάκο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την καλημέρα μας, να είστε καλά.